Παιδιά, οι παίκτες μου στο Brawl Stars. Κοιτάξτε. Σέρτζ. Θέλω να προλάβω στο σούπερ μάρκετ. Θα τα δώσεις στα χάπια. Τους βλέπετε. Είναι πολύ καλή. Έχω 78 στους 88. Θα τα δώσεις στα χάπια μετά. Και αυτή είναι. Τα κύπελά μου είναι 32.000 τόσο. Το όνομα. Έχω 27 gems και τόσα. Το πιο καλό μου rank είναι 45. 47 μπερδευτικά. Σκινάρε εδώ στον Edgar. Πάω ρέντικα με Hyperchat. Και στο Leon. Πολύ καλό. Και Μίκο με Hyperchat. Και Squid με Hyperchat. Πάω ρέντικα. Έχω και Dynamite με Hyperchat εδώ και σκινάρα. Αυτή είναι την κόκκινη μούρη. Piper με Hyperchat εδώ και σκινάρα. Κορδέλιος έχω με Hyperchat. Κορδέλιος με Hyperchat. Και Σέλι με Hyperchat. Πάρε δεν καλή κοστείο. Και αυτά. Πελ. Meg. Και αυτή είναι παίχτες μου. Θα τα δείτε τους λίγο. Άλλη μια φορά. 78 στους 88 είπαμε. Και αυτά. Τέλος πάντων, για κάντε μου subscribe να φτάσουμε τους 4 εγγραφές.